Μανούσος βρε τι έπαθες. Έλα μωρέ, δεν τα πάθες, ήταν. Είδες σου κύριε δασκάλα. Όχι, δεν τα έχασες την. Είχα πει να πάμε για μπάνιο στο θάλασσα. Άνοιξε το γη και το κατάπιε. Καλά μωρέ, εντάξει, μην κάνεις έτσι. Καμιά δουλειά θα έχει και πάνε τι να κάνει. Λες. Μωρέ του σου λέω, μόνο κάνει υπομονή, μπορεί να φανεί και από πάει κιόλας. Σε ευχαριστώ Μανούσος που μου δίνεις κουράδιο. Ευχαριστώ. Μόνο. Έλα να σου πω. Εγώ θα πεταχτώ μέχρι το χωράφι, γιατί έχω αφήσει το νερό ανοιχτό να πάω να το κλείσω. Εντάξει. Κάτσε σε ΠαΕ και ξανά για το δρόμο, μπας και περάσει. Ναι. Οκ. Bye bye Μανούσος, bye bye. Κύριε δασκάλα, ο Μελίδης is a beast. I'm coming. Oh no. No. Oh, Μανούσος is a pain. Ντάνιελ, ξύπνα, δεν τα πάθες μωρέ, ξύπνα. Oh my God, no! Παναγία μου. Δεν τα πάθε μωρέ. Μίγα τον ετσίμπησεν.